Η οικονομική κρίση έχει αποδειχθεί ότι μαστίζει κυρίως τις πιο αδύναμες κοινωνικές ομάδες αλλά και τα ιδρύματα που μεριμνούν για αυτές. Τα ειδικά σχολεία, εκεί που μια χούφτα εκπαιδευτική προσπαθούν υπό αντίξουες συνθήκες να παρέχουν ποιοτική μάθηση σε παιδιά με ειδικές ανάγκες, αποτελούν τον πυλώνα της κοινωνικής μέριμνας κάθε τοπικής κοινωνίας. Κι όμως φαίνεται ότι έχουν και αυτά βρεθεί στο στόχαστρο, αφού υποστελέχωση και υποχρηματοδότηση δεν επιτρέπουν την εύρυθμη λειτουργία τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα το ειδικό σχολείο στην Μπόχαλη της Ζακύνθου, το οποίο, σύμφωνα τουλάχιστον με όσα υποστηρίζει ο πρόεδρος του Συλλόγου ΑΜΕΑ Υποπολάρη Γιάννης Γρέκας, απεντάχθηκε από το χρηματοδοτικό πρόγραμμα ΕΣΠΑ 2007-2013. Ο κύριος Γρέκας τόνισε ότι αν και το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Παιδιών με Ειδικές Ανάγκες του Σχολείου στήθηκε και ξεκίνησε τη λειτουργία του με πρωτοβουλία του Συλλόγου, η Διαχειριστική Αρχή Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων υποστηρίζει ότι το έργο επέκτασης και ανακατασκευής του ειδικού σχολείου δεν θα προλάβει να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του 2015, όπως απαιτείται, και έτσι απεντάσσεται από το χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Ο κύριος Γρέκας κατηγορεί μάλιστα τον απερχόμενο Περιφερειάρχη κύριο Σπύριο ότι παρά τις μελέτες του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων που θέλουν το έργο εμπρόθεσμο, υπέγραψε την απένταξή του. Ο απερχόμενος Περιφερειάρχης πιστεύω ότι δεν έγινε σε συνεννόηση με τον νέο Περιφερειάρχη. Υπέγραψε την απένταξη του έργου του ειδικού σχολείου, του νηπιαγωγείου και του δημοτικού από το ΕΣΠΑ 713 και εύχεται να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ 1420. Το Σωματείο Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες Υποπολάρη είχε καταβάλει υπεράνθρωπες προσπάθειες ώστε να ενταχθεί το έργο στο πρόγραμμα και ο πρόεδρός του δεν κρύβει την απογοήτευσή του για την αρνητική αυτή ανατροπή. Καταφέραμε να τη φτάσουμε εδώ που τη φτάσαμε με ένα πλήρη φάκελο και περιμέναμε αρκετούς μήνες για να μας δώσουν η ημερομηνία δημοπράτησης. Τελικά φτάσαμε στην ημερομηνία απένταξης του έργου. Παρ' όλα αυτά, ο απερχόμενος Αντιπεριφερειάρχης Ζακύνθου Διονύσης Μιλωνάς υποστήριξε σε δήλωσή του στο Ιόνιον ότι το έργο δεν απεντάσσεται και οι εργασίες του θα συνεχιστούν κανονικά.